Βάζουμε σκιά με τη σκούρα σκιά μας, με τις 20 σταγόνες από το μαύρο και καπάκι 2 εκατοστά διάμετρος, 13 soft edge magnum βελόνα, 0,30 η διάμετρος της βελόνας. Η κίνηση στο χέρι μας είναι πατάμε πιο έντονα στην αρχή της κίνησης και ανασηκώνουμε ελαφρώς το μηχάνημα στο τελείωμα ώστε να σβήνει. Ένα tip είναι ότι όσο πιο έξω η βελόνα μας, τόσο λιγότερη η ροή του μελανιού. Όσο πιο μέσα είναι, έχουμε περισσότερη ροή στο μελάνι. Με βολεύει προσωπικά να έχω μεγάλη ροή στο μελάνι και ο λόγος είναι ότι μπορώ να βγάζω άνετα σκιά, είναι παντού βρεγμένο με σκιά, οπότε είναι πιο εύκολο να μετακινώ το μηχάνημά μου και να μην αφήνω κενά. Τώρα θα ξεκινήσω να βάζω σκιά στο μάτι, πολύ προσεκτικά. Το μάτι δεν είναι άσπρο στο ασπράδι του, αλλά έχει μία σκιά, οπότε πολύ προσεκτικά, με πιο διάφανο, αυτό με τις 10 σταγόνες, κανονίζω πάντα την ταχύτητα του χεριού μου και την ταχύτητα του μηχανήματος. Stroke βάζω 0,30 για να έχω πιο μαλακή σκιά. Θα πρότεινα επίσης να κάνετε εξάσκηση και σε χαρτί με μολύβι, να δουλέψετε γραμμοσκίαση και νομίζω ότι αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ ώστε να έχετε μία αίσθηση στο πώς μπαίνουν οι σκιές. Καλή συνέχεια, τα λέμε στο επόμενο